Χρειάζεται δηλαδή, να λέτε πάντα. ότι ο κύριος Διαμαντίδης έκανε υπέρβαση του καταστατικού για το καλό. Σε αυτή την περίπτωση, ίσως. Ναι. Ίσως. Ναι. Γιατί δεν είναι, πέρα που δεν είχε την υπογραφή του γραμματέα, δεν πιστεύω, αν γυρίσουμε το ρολόι πίσω, δεν θα αντιδρούσε σε κανέναν. Το γράμμα ήταν τυπικό, ήταν εντάξει. Είχε ένα λάθος το γράμμα. Το γράμμα απευθυνόταν στο διπλανό κτίριο. Και ο κύριος Διαμαντίδης το διορθώνει και του λέει: εμάς είναι η διεύθυνσή μας εδώ. Ναι, το γράμμα, όχι το γράμμα από οι δικηγόροι που λέει: εμείς αντιπροσωπεύουμε τον τάδε. Είχε βάλει αντί για 22 Παύλα 51 που είμαστε εμείς, είχε βάλει 22 Παύλα 15. Και ο κύριος Διαμαντίδης το διορθώνει και τους λέει ότι αυτή είναι η διεύθυνση. Λέει στο γράμμα στην ασφάλεια, όχι στους δικηγόρους. Στην ασφάλεια. Λέει ότι η κύριε εταιρεία, λάβουμε το γράμμα αυτό, πάρτε ένα αντίγραφο. Κάποιος λέει ότι έχει πέσει, εσείς είστε γραφείο, αλλά σας πενθυμίζω ότι η διεύθυνσή μας δεν είναι για Παύλα 15. Για τον κόσμο που μας ακούει, η ασφάλεια που μιλάμε ήταν η ασφάλεια στην οποία ανήκε του κυρίου Ράλη. Όχι, ανήκε, δηλαδή αγοράστηκε διαμέσου. Ο κύριος Ράλης δεν είναι ασφαλιστής με την εταιρεία. Δεν έχει δική του ασφαλιστική εταιρεία. Έχει γραφείο που πουλάει ασφάλειες. Ο agent. Πράκτορα. Πουλάει αυτές τις ασφάλειες. Που κατά τη αυτή ήταν το Nationwide, μια μεγάλη εταιρεία. Τέλος πάντων, φτάσατε σε μια επιτροπή. Μάλιστα. Αυτή η επιτροπή καταρχήν λειτουργήσε ποτέ? Γιατί η εικόνα που έχει ο κόσμος είναι ότι λειτουργήσε μόνος του ο κύριος Πηλαρινός μαζί σας και η επιτροπή δεν λειτουργήσε ποτέ. Η επιτροπή λίγο πολύ ήταν η επιτροπή της Ομοσπονδίας. Δεν μπορούσε αυτή η επιτροπή να κάνει εξωτερική δουλειά. Γιατί να στείλει ένα γράμμα σε μια ασφαλιστική εταιρεία, δεν μπορεί να γράψει στο γράμμα «Είμαστε επιτροπή της Ομοσπονδίας» και η ασφάλεια να τους πάρει σαν σοβαρά. Κύριε Πρόεδρε, δηλαδή υπάρχουν καταστατικά αυτής της επιτροπής? Πρακτικά. Πιστεύω. Συνεδρίασε. Ναι. Μάλιστα. Δηλαδή αυτά τα πρακτικά θα δοθούν μετά για να καταλάβει ο κόσμος ποιο είναι το έργο αυτής της επιτροπής? Δεν έχουν ζητηθεί και δεν είναι, υπάρχουν πολλές επιτροπές που κάνουν meetings και παράδειγμα κάθε επιτροπή δεν είναι αναγκασμένη να δώσει πρακτικά στη Γενική. Γιατί δεν είναι και ανάγκη να κρατάνε και πρακτικά. Τα πρακτικά είναι της Ομοσπονδίας που έχουμε στα συμβούλια. Δεν πιστεύω το καταστατικό προβλέπει ότι κάθε επιτροπή πρέπει να κρατάει πρακτικά και πρέπει να τα παραδώσει στη Γενική Συνέλευση. Πιστεύω ότι κρατήσαν πρακτικά. Τι θα είναι 2-3 γράμματα, δεν πιστεύω. Η εικόνα που υπάρχει προς τα έξω είναι ότι δουλέψατε πολύ εσείς με τον κύριο Πηλαρινό. Κατά ανάγκη, ναι. Τι καταλάβατε από αυτή την ιστορία? Έγινε ατύχημα ή δεν έγινε? Καλώς πληρώθηκαν τα λεφτά? Δεν φτάσαμε εκεί. Δεν έχετε ακόμα απάντηση? Δεν φτάσαμε εκεί. Να σου πω απλά, δεν είναι τίποτα το δύσκολο. Είναι μόνο να ξέρεις λίγο το σύστημα. Ότι τι μας ενοχλούσε εμάς πιο πολύ, γιατί εκεί είναι η ουσία. Δεν μας νοιάζει ότι έγινε ένα ατύχημα, δεν μας νοιάζει ότι πληρώθηκε κάποιος. Μας νοιάζει πώς? Ότι αυτό το ατύχημα, επειδή μπήκε στο βιβλίο που λέει ο λόγος της Ομοσπονδίας, σαν ατύχημα στο κτίριό μας, στο πεζοδρόμιο μας, όταν πήγαμε να ανανιώσουμε την ασφάλεια και δώσουμε προσφορές. Είχατε πρόβλημα. Ότι αρκετές εταιρείες μας είπαν ότι είχετε ένα ατύχημα. Είσαστε εσείς, μπήκαμε σε μια κατηγορία προγραμματική. Και άρα, μερικές εταιρείες μας είπαν δεν σας πουλάμε ασφάλεια, θα βρείτε αλλού. Οι άλλες μας είπαν επειδή είναι φρέσκια αυτή το ατύχημα, θα πληρώσετε όχι το βασικό, θα πληρώσετε το βασικό και κάτι παραπάνω. Τελικά βρήκαμε μια καλή ασφάλεια με τα ίδια και πιο πολλά ασφαλισμένα πράγματα και θέματα από το γραφείο του κ. Ράλη και γλιτώσαμε σχεδόν 5.000. Από 12.000 κάτι πήγαμε 7.000 κάτι. Και είχαμε την ίδια τουλάχιστον και καλύτερη ασφάλεια. Λοιπόν, και μας είπαν μετά από 2-3 χρόνια, εάν δεν έχετε άλλα ατύχηματα, θα πέσει η ασφάλεια σου αρκετά και πιο πολύ. Λοιπόν, είχαμε τη σκέψη ότι αν επειδή δεν ξέραμε και πάρα πολύ για το ατύχημα αυτό, λεπτομέρειες, και δεν είναι ο ρόλος μας να ξέρει. Ο ρόλος μας είναι να μπει ο υπεύθυνος που ήταν η ασφάλεια, να μπουν αυτοί να το καθαρίσουν. Και βρήκαμε μετά ότι λάβαμε ένα γράμμα από την εταιρεία. Ότι λέει μετά από μερικούς μήνες ότι βρήκαμε εμείς, νιώθουμε σαν ασφάλεια να πληρωθεί 25.000. Και τα πληρώσαν αυτοί. Και όταν το πληρώσανε, μπήκε στο δικό μας το βιβλίο το μαύρο σημάδι αυτό ότι είχαμε ένα ατύχημα εδώ. Και εγώ ένιωθα το εξής. Επειδή τότε μας είχε πει ο κύριος Διαμαντίδης, που ήταν αυτός τότε πρόεδρος και αυτός ήταν υπεύθυνος να μεταφέρει σαν συντονιστής μεταξύ ασφάλεια και Ομοσπονδία, ότι μας είπε ότι κάπου σε ένα διάστημα αυτό είχε λάβει ένα τηλέφωνο από κάποιον ανώνυμο που του είπε αυτό ήταν ψεύτικο αυτός ο κύριος είναι ένας μεθύστακας, ένας μπεκρής και έπεσε ψεύτικα και μην το πληρώσετε. Αυτό σίγουρα δεν το είπε στο διοικητικό. Γιατί αν το είπε θα ήταν κάτι της ουσίας, πολύ της ουσίας. Το είπε όμως αργότερα στις 6 Δεκεμβρίου φέτος, στο δικό σας διοικητικό μας το είπε σε συμβούλιο. εμάς όταν μας κάλεσε. Και με αυτόν τον λόγο είπαμε, δεν μιλάμε την ασφάλεια.
ότι η ασφάλεια έχει το δικαίωμα να πληρώσει. Δικά τη λεφτά είναι, τα πληρώνει. Αλλά σας παρακαλώ, μην βάλετε το μαύρο σημάδι αντί τη Ομοσπονδία, γιατί αυτό μας κοστίζει 5.000 το χρόνο παραπάνω premiums, επειδή έχουμε το ατύχημα αυτό. Και η θέληση, η ουσία που ιδρύθηκε η Επιτροπή ήταν να πήξουμε την εταιρεία, τα πλήρωσε. Ότι τουλάχιστον να το σβήσουν το μαύρο σημάδι, ώστε εμείς μπορούμε να βγούμε έξω, να αγοράσουμε ασφάλεια σε πιο συμφερτική τιμή. Λίγο πολύ αυτό ήταν. Δεν ήταν επειδή νιώθαμε ότι υπήρχε σκάνδαλο, ότι έπεσε, δεν έπεσε, ποιος λάδωσε, α ή β. Όχι, το ζήτημα ήταν για μένα και ακόμα μένει για μένα, ότι πώς μπορούμε εμείς να πούμε στο Nationwide, σβήστε από το βιβλίο το δικό μας, οι οποίοι εσείς νιώθατε, και οι εταιρείες έχουν το δικαίωμα να νιώθουν αυτό, ότι αν κάνουν, αυτοί δουλεύουν είναι business, τίποτα άλλο. Εάν δουν στην παλάτζα ότι εάν προχωρήσουν στο δικαστήριο, θα καπαρώσουν δικηγόρους, θα κρατήσουν καιρό, ο δικηγόρος θα έχει έξοδα και θα πληρώσουν 30.000 που λέει ο λόγος, και αυτός που έχει πέσει κάτω ζητάει 25.000, στο τέλος και να κερδίσουν, χάσανε. Γιατί αυτοί μετράνε τα λεφτά, δεν μετράνε τίποτα άλλο οι εταιρείες. Σου λένε να πληρώσουμε 50, να κερδίσουμε, ή να δώσουμε 25 και δεν μας νοιάζει. Και αυτοί πήραν τη θέση, την οικονομική θέση, δεν τους ένοιαζε τι κακό έχει στην Ομοσπονδία. Βλέπαν ότι πάρτε 25.000. Το συμπέρασμα, κύριε Πρόεδρε, ποιο είναι? Έγινε ατύχημα, πληρώθηκαν χρήματα. Δεν έχω ιδέα. Εμείς στείλαμε γράμμα. Τώρα η ασφάλεια μας απάντησε λίγο. Μας λέει ότι εμείς εξετάσαμε ότι το θέμα με τη διεύθυνση ήταν τυπικό, δεν ήταν λάθος του γραφείου του δικηγόρου. Αντί για 51 είπαν 15. Τυπικό. Εντάξει, δεν είναι τόσο χαζή ανθρώπινη να πει ότι το 15 είναι αλλού. Αν κάποιο λέει, εγώ έπεσα μπροστά, είναι διόροφο σπίτι με οικογενειακό σπίτι. Άλλοτε αυτό. Εμείς είμαστε σε αυτό το διάστημα, το μπλοκ αυτό που λέμε, είμαστε στο μόνο κτίριο σαν το δικό μας. Άλλο να πει ότι έπεσε σε ένα σπιτάκι 2 οικογενειών, και άλλο να έχει πέσει στην Ομοσπονδία. Πέρα από αυτά, επειδή αυτή η ασφάλεια είναι από τις μεγαλύτερες της Αμερικής, το Nationwide Insurance, και εμείς στείλαμε τα πρώτα γράμματα να κάνουμε την ανάλυση μετά από 2 χρόνια που έγινε το ατύχημα αυτό, μας είπαν ότι ναι, κάναμε μια απλή ανάλυση, είδαμε ότι ο άνθρωπος πράγματι πήγε στο νοσοκομείο, είδαμε τα medical records, τα ιστορικά του, τα ιατρικά του χαρτιά που είναι υποχρέωση να τα δουν, τα είδανε. Κάποιος κύριος πήγε στο νοσοκομείο, έσπασε το χέρι του, ξέρω τι έσπασε. Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Δεν τον ξέρουμε, δεν είναι ανάγκη. Δεν τον ξέρουμε. Όποιος, και ένας κύριος που πέρναγε. Δεν ξεχωρίζουμε εμείς ποιος έπεσε έξω. Κάποιος έπεσε έξω. Δεν πρέπει να ξέρετε όμως, γιατί αν ήταν Έλληνας, αν ξέρατε ποιος ήταν, θα μπορούσατε να πάτε να τον πιάσετε. Και αυτό είναι παράνομο. Τι να το πιάσουμε οικονομητή? Να του πούμε μη κάνει μήνυση? Όχι, αυτό είναι παράνομο. Μήνυση. Τι να του πούμε? Μη κάνει μήνυση, ότι δεν έπεσε κάτω. Το ζήτημα, αυτός όταν αρχινάει τη μήνυση, εμείς πρέπει να υποθέτουμε ότι αυτός είναι δίκαιος. Ότι δεν κάνει ούτε πλαστά πράγματα, ούτε κάνει ψεύτικα χαρτιά. Ότι πράγματι κάποιος έπεσε. Τι ήταν μαύρος, τι ήταν άσπρος, τι ήταν Κινέζος, τι ήταν Έλληνας, τι ήταν φίλος μου. Το ζήτημα είναι, εάν κάποιος έπεσε, και να έρθει σε εμάς να πει, εγώ έπεσα τώρα με τα χιόνια στην Ομοσπονδία, δεν θα του πω, έλα να τα βρούμε, γιατί έχουμε ασφάλεια. Γι' αυτό έχουμε ασφάλεια. Δεν είμαστε εντάξει ότι δεν θα υπάρξει λίγο πάγο να πέσει, θα πέσει. Εγώ θα του πω το εξής. Εάν κάποιος δει αύριο και μου πει έπεσα στην Ομοσπονδία ή έξω, θα του πω, κάνουμε τη χάρη, πήγαινε στο δικηγόρο να μιλήσει με την ασφάλεια μου. Πάντως, εσείς μέχρι τώρα δεν ξέρετε ποιος είναι αυτός που έπαθε το ατύχημα? Δεν τον ξέρω προσωπικά. Ένα όνομα είχε και δεν τον ξέρω προσωπικά, ούτε τον έχω δει, και να τον δω μπροστά μου δεν θα μπορώ να τον γνωρίσω. Ο κ. Πιλαρινός, που ήταν πρόεδρος αυτής της επιτροπής, είχε πει ότι σας είχε στείλει και ένα γράμμα και σας είχε κάνει μια πρόταση ότι αυτή η ιστορία πρέπει να πάει στον εισαγγελέα. Ναι. Γιατί κόλλησε και μετά αυτή η ιστορία σταμάτησε? Γιατί το εννοούσε, δεν πιστεύω το εννοούσε ότι βρήκε τίποτα σκάνδαλο, ότι και αυτός έγινε frustrated, δεν ξέρω να πω τη λέξη, ότι η ασφάλεια μας απάντησε 2 φορές. Λίγο πολύ μας έλεγε ότι τα φάκελά μας έχει περάσει από τον Α στο Β, γιατί αυτά τα φάκελα, πώς είναι, η ασφάλεια αυτή έχει χιλιάδες καινούριες υπόθεσεις την ημέρα. Βάλε μια Νέα Υόρκη, 8 και εκατομμύρια ανθρώπους. Αυτή είναι η μεγαλύτερη ασφάλεια από τους μεγαλύτερους της Νέα Υόρκης. Και πέφτουν στα πεζοδρόμια της Νέα Υόρκης κάθε μέρα χιλιάδες κόσμος. Και αρχινάνε χιλιάδες μήνυσεις. Και αυτοί έρχονται κάθε μέρα, βάλε 100 μηνύσεις την ημέρα. Επί ένα χρόνο, μιλάς τώρα 30 και χιλιάδες μήνυσεις του χρόνου. Και αυτά 25.000 αναλόγως είναι για αυτούς. Για αυτούς είναι μια εταιρεία με δισεκατομμύρια. 25.000 είναι με ένα κομμάτι άμμο στη θάλασσα. Εντάξει.